Πολύ καλησπέρα σε όλη την ομάδα. Καλώς ήρθατε και καλώς ήρθαμε σε ένα ακόμα μάθημα, το πέμπτο μας μάθημα, στο οποίο έχουμε πάρα πολλά πράγματα να κάνουμε. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος και πάρα πολύ ενθουσιασμένος με ό,τι έχουμε κάνει μέχρι στιγμής και σήμερα θέλω να πω λίγα πράγματα ότι ίσως είναι το πιο σημαντικό μάθημα που θα κάνουμε ποτέ, γιατί αυτά που θα συζητήσουμε σήμερα είναι ουσιαστικά το ψωμοτήρι ενός network engineer. Το σκεφτόμουν όσο έκανα το βίντεο και όσο έκανα την παρουσίαση, όσο την έφτιαχνα. Δύο πράγματα που θέλω να πω πριν ξεκινήσουμε είναι ότι από σήμερα ξεκινάμε και ενώνουμε όλη την προηγούμενη θεωρία και τώρα ίσως καταλάβουμε λίγα πράγματα παραπάνω για το πώς λειτουργεί το όλο σκηνικό με την επικοινωνία των χρηστών και στην μέχρι τώρα πορεία μου στο networking έχω κάνει πάρα πολλές συνεντεύξεις, έχω αλλάξει 3 εταιρείες. Ένα είναι το σίγουρο ότι ποτέ μα ποτέ αυτά που θα συζητήσουμε σήμερα δεν έλειψαν από καμία συνέντευξη. Ίσως ήταν το πρώτο και το πιο κύριο ερώτημα που μου έθεταν συνέχεια στις συνεντεύξεις. Αν ξέρω λοιπόν πώς λειτουργεί το MAC Address Table, πώς λειτουργεί το ARP, τι είναι και πώς συνομιλούν οι χρήστες μεταξύ τους όταν είναι στο ίδιο δίκτυο, όταν είναι στο διαφορετικό δίκτυο, γιατί με αυτή τη βάση μπορούμε να συνεχίσουμε σε όλα τα υπόλοιπα. Πολύ ευχαριστημένος λοιπόν, πολύ χαρούμενος, ελπίζω και εσείς το ίδιο. Δεν είμαι σίγουρος πόσο μεγάλο θα είναι το μάθημα, θεωρώ ότι θα πούμε πάρα πολλά πράγματα, πάρα πολύ σημαντικά πράγματα, ίσως πάρει λίγο χρόνο, ελπίζω να είστε προετοιμασμένοι, να έχετε φτιάξει την καφεδάρα σας και πάμε να δούμε τι θα μάθουμε και τι θα δούμε σήμερα. Λοιπόν, ξεκινώντας από τα πολύ βασικά, θα δούμε ξανά, το έχουμε ήδη συζητήσει στα προηγούμενα μαθήματα, θα δούμε πώς λειτουργεί το MAC Address Table. Από τι απαρτίζεται το MAC Address Table και πώς φαίνεται σε ένα device. Και φυσικά το operation, όταν λέμε για operation, πώς μαθαίνει το switch της MAC addresses, πώς γίνεται η επικοινωνία όταν βρισκόμαστε στο ίδιο δίκτυο. Τι θα πει το ίδιο δίκτυο θα το δούμε και αυτό σε λιγάκι, θα κάνουμε ένα πολύ ωραίο παράδειγμα μαζί. Τι συμβαίνει όταν δεν είναι γνωστή η MAC address του παραλήπτη που ψάχνουμε. Εδώ λοιπόν θα μάθουμε για το ARP πρωτόκολλο, Address Resolution Protocol, κάτι το οποίο ξαναλέω είναι πάρα πολύ σημαντικό για όλους τους engineers να το ξέρουν, να το γνωρίζουν καλά. Τι είναι το broadcast, πώς λειτουργεί το ARP, τι συμβαίνει όταν ο παραλήπτης δεν είναι στο ίδιο δίκτυο, που σημαίνει ότι βρίσκεται κάπου αλλού, κάπου μακριά. Τι είναι το routing, γιατί όταν ο παραλήπτης δεν βρίσκεται στο ίδιο δίκτυο με εμάς, προφανώς πρέπει να έχουμε κάποιο τρόπο για να τον φτάσουμε. Εκεί λοιπόν θα μπει το Layer 3, το network επίπεδο και θα δούμε πώς χρησιμοποιείται το IP routing. Τι είναι το gateway και πώς θα γίνει η επικοινωνία μέσω του router. Όλα αυτά λοιπόν θα πρέπει και θα τα κάνουμε μαζί σήμερα. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένος για αυτό το πράγμα. Μου άρεσε πάρα πολύ όπως το δούλεψα και όση ώρα το δούλευα σκεφτόμουν πόσο ωραίο είναι αυτό το πράγμα και θα ξεκινήσουμε αμέσως. Λοιπόν, ξεκινώντας από τα πολύ βασικά, θα προσπαθήσω να το πάω γρήγορα στη θεωρία για να μην κουράσω. Τα switch μαθαίνουν τις MAC addresses με δύο τρόπους, είτε στατικά είτε δυναμικά. Μπορούμε λοιπόν με δύο τρόπους, αλλά συνήθως τις μαθαίνουμε δυναμικά. Γιατί Κώστα να μην τις δώσουμε στατικά? Γιατί σκεφτείτε να γράφετε μία MAC address για κάθε μία συσκευή που μπαίνει μέσα στο switch, μέσα στο δίκτυό σας. Αν έχουμε 10 συσκευές είναι εντάξει, αλλά σκεφτείτε να έχουμε 100, να έχουμε 1000 συσκευές, να έχουμε ίσως και παραπάνω συσκευές. Κάθε φορά λοιπόν που θα έπρεπε να βάλουμε 1000 συσκευές, θα έπρεπε να γράφουμε στατικά τις MAC addresses και αν αλλάζαμε τη συσκευή και την πηγαίναμε σε μια άλλη πόρτα, θα έπρεπε να αλλάξουμε ξανά στατικά τη MAC address. Πράγμα το οποίο κουράζει πάρα πολύ και προφανώς καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι εφικτό όταν έχουμε μερικές δεκάδες ή εκατοντάδες ή ίσως και χιλιάδες συσκευές στο δίκτυό μας. Πού αποθηκεύει το switch της MAC addresses? Τις αποθηκεύει στο λεγόμενο CAM, Content Address Memory Table.
ή αλλιώς θα το δούμε σε λίγο MAC address table. Για πρώτη φορά όταν θα συνδεθούμε σε ένα switch, όταν δηλαδή το βάλουμε στην πρίζα και το σηκώσουμε, όταν δεν έχει γίνει κανένα communication πουθενά με κανέναν, το MAC address table θα είναι άδειο. Εδώ ακριβώς βλέπουμε πώς φαίνεται ένα MAC address table τη στιγμή που το switch έχει ανοίξει. Η εντολή είναι show MAC address dash table. Βλέπουμε ότι δεν υπάρχει τίποτα. Είναι απλά κενό. 3 στοιχεία λοιπόν αποτελείται το MAC address table. Τα είδαμε προηγουμένως. Αποτελείται από τη MAC address, από τον τύπο που θα είναι είτε dynamic είτε static και από την πόρτα την οποία θα λάβει κάποιο πακέτο. Θα ξεκινήσει το communication με τον χρήστη. 3 πράγματα λοιπόν. MAC address, τον τύπο, αν μαθεί dynamic ή static και την πόρτα από την οποία έφτασε το πακέτο. Για κάθε Mac που μαθαίνει το switch, κάποια θεωρητικά κομμάτια, πρέπει να πούμε ότι θέτει ένα συγκεκριμένο χρόνο με τον οποίο αν τελειώσει ο χρόνος και δεν έχει λάβει κάποιο πακέτο, απλά θα διαγράψει τη MAC address από το MAC address table. Γιατί να το κάνει αυτό? Γιατί έτσι κρατάει, κερδίζει χώρο. Ίσως για κάποιες επόμενες MAC address που θα έρθουν. Γιατί ξέρουμε ότι όσο δυνατά και να είναι τα switch έχουν κάποιο συγκεκριμένο χώρο, κάποια μνήμη την οποία πρέπει να χρησιμοποιήσουν. Αυτός ο χρόνος λοιπόν είναι 300 δευτερόλεπτα by default ή αλλιώς 5 λεπτά. Σε αυτά τα 5 λεπτά, αν δεν έχει έρθει κανένα πακέτο από τον χρήστη στην τάδε πόρτα με την τάδε MAC address, η MAC address θα διαγραφεί. Σε περίπτωση που έρθει βέβαια πακέτο, ο χρόνος αυτός ξαναμηδενίζεται και ξεκινάει αντίστροφα πάλι μέχρι να φτάσει στο τέλος των 5 λεπτών και να το διαγράψει. Θα δούμε αργότερα το MAC address table ζωντανά και φυσικά αν θέλουμε, όπως είπαμε από default είναι 300 δευτερόλεπτα ή 5 λεπτά, αλλά αν θέλουμε μπορούμε να αλλάξουμε αυτόν τον χρόνο πηγαίνοντας στο exec configuration mode, θα δούμε και τα modes σε επόμενο μάθημα, με την εντολή MAC address dash table aging time και μπορούμε να επιλέξουμε είτε 0 για να απενεργοποιήσουμε, που σημαίνει ότι μία MAC address θα παραμείνει μέσα ό,τι και να γίνει, όσος χρόνος και να περάσει, πράγμα το οποίο μπορεί να μην το θέλουμε γιατί τρώμε χώρο στη μνήμη, ή από 10 έως 1 εκατομμύριο ή 10 εκατομμύρια δευτερόλεπτα, ό,τι είναι αυτός ο αριθμός εδώ τέλος πάντων. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1 εκατομμύριο. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε λίγο το order of operations, το πώς κινείται ένα πακέτο και το τι συμβαίνει όταν έχουμε κάποιο είδους επικοινωνία μεταξύ δύο χρηστών μέσα στο δίκτυό μας. Από ό,τι βλέπουμε εδώ αυτή ακριβώς τη στιγμή έχουμε δύο ορόφους. Εδώ είναι ο πρώτος όροφος και εδώ είναι ο δεύτερος όροφος. Για να μπορέσω να ενώσω ό,τι κάναμε και στο προηγούμενο μάθημα όσον αφορά τις MAC addresses και πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις μάσκες και οτιδήποτε, αποφάσισα να παίξουμε λίγο και με αυτό. Οπότε σκέφτηκα να φτιάξουμε δύο ορόφους. Στον πρώτο όροφο θα έχουμε τους χρήστες μας, από ό,τι βλέπετε εδώ έχουμε PC1 και PC2 και ένα switch το οποίο είναι ενωμένοι, δηλαδή στο κοινό τους μέσο. Στο δεύτερο όροφο έχουμε ένα άλλο PC και έναν server. Ας θεωρήσουμε ότι ο δεύτερος όροφος είναι μόνο για τα μηχανάκια, δεν είναι για χρήστες, αλλά είναι μόνο για κάποιους server και κάποιους υπολογιστές, στους οποίους θα χρειαστεί να έχουμε επικοινωνία από τον πρώτο όροφο. Ενωμένα λοιπόν στο switch, και αυτά έχουν ένα δικό του switch, το οποίο είναι μέσα στο ίδιο δικό τους δίκτυο. Προφανώς έχουμε και ένα routerάκι στη μέση για να μπορέσουμε να συζητήσουμε, να συνομιλήσουμε μεταξύ τους, γιατί καταλαβαίνετε ότι αυτοί οι δύο αυτή τη στιγμή είναι σε διαφορετικά δίκτυα. Αυτό που θα δούμε μαζί σήμερα είναι ότι αν παρατηρήσετε, η IP των πρώτων δύο είναι 172.16.10. κάτι και 172.16.10. κάτι έχουμε επίσης στον δεύτερο όροφο. Τώρα είπαμε ότι τα δίκτυα έχουν συγκεκριμένες IP, ανήκει σε ένα δίκτυο όσο αυτό το δίκτυο χωράει τους χρήστες.
Έτσι λοιπόν αποφάσισα, θα το δούμε αμέσως εδώ πέρα, να πάρουμε το δίκτυο 172.16.10.0/24 και να θεωρήσουμε ότι σε κάθε όροφο θα έχουμε 10 hosts. Είμαστε μια μικρή εταιρεία, έχουμε 10 χρήστες στον πρώτο όροφο και στον επάνω όροφο έχουμε 10 μηχανάκια, τα οποία θέλουμε να επικοινωνήσουμε με αυτά. Από το προηγούμενο μάθημα είδαμε ότι το /24, η μάσκα, η subnet mask που λέμε, συμβολίζει τους άσους, τους συνεχόμενους άσους στο 30 διάμπιτο ή στο διαδικό μας σύστημα, το οποίο σημαίνει 24 άσοι συνεχόμενοι, οι οποίοι οι άσοι είναι τα network μας και τα μηδενικά που απομένουν είναι οι hosts μας. Αν θυμάστε καλά λοιπόν, στο /24 έχουμε 254 hosts, 256-2, το network και το broadcast, οι δύο IP που δεν χρησιμοποιούνται. Τι συμβαίνει λοιπόν εδώ τώρα? Εμείς θέλουμε μόνο 10 hosts. 10 hosts σε κάθε όροφο. Ωραία λοιπόν, για subnetting πρέπει να δούμε και να χρησιμοποιήσουμε μία μάσκα η οποία θα μας βοηθήσει να κρατήσουμε όλες τις υπόλοιπες IP για να τις χρησιμοποιήσουμε ίσως σε κάποιο άλλο όροφο ή σε κάποιο άλλο είδους συσκευών που θέλουμε να συνδέσουμε στο δίκτυό μας. Έχω ετοιμάσει λοιπόν εδώ το προηγούμενο πινακάκι που είχαμε δει, το βοηθητικό μας πινακάκι. Βλέπουμε την IP, το network μας, πόσους hosts θα είχαμε κανονικά αν είχαμε /24, 10 hosts. Τι είπαμε ότι θα χρειαστεί να κάνουμε άμα θέλουμε να βρούμε τους hosts? Κοιτάμε το πινακάκι μας. Πού θα μπορούσαν να χωρέσουν οι 10 hosts? Εδώ μέσα. Στο τέταρτο από τα αριστερά ψηφίο μας, που έχουμε 16 hosts, -2, 14. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η μάσκα μας, η /24 μάσκα, έχουμε πει ότι είναι αυτή λοιπόν είναι η /24 μάσκα μας, 8, 16, 24 ψηφία, τα μηδενικά μας στο τέλος, και εμείς θα χρειαστούμε 16, ουσιαστικά 14 hosts, οι οποίοι χωράνε το 10 προφανώς μέσα. Άρα τι θα χρειαστεί να κάνουμε? Θα χρειαστεί να δηλώσουμε άσους όλα αυτά τα network, όλα αυτά εδώ πέρα τα bits, που σημαίνει ότι το 24 θα γίνει 25, 26, 27, 28. Άρα ουσιαστικά θα έχουμε ένα καινούριο network 10.0/28. Αυτό εδώ θα είναι το καινούριο μας network. Πώς θα φανεί το /28? Η μάσκα μας λοιπόν, η καινούργια μάσκα μας θα είναι αυτή εδώ ακριβώς. Θα κάνουμε άσους τα πρώτα μας 4 ψηφία. Τι σημαίνει αυτό? Όσα μηδενικά έχουμε θα τα αυξήσουμε, θα χρησιμοποιήσουμε τη φόρμουλα που μάθαμε χθες, 2 στην h-2, για να βρούμε πόσους hosts μπορούμε να χωρέσουμε σε αυτήν εδώ τη μάσκα, σε αυτό το network, με αυτό το subnet mask. 2 στην h πλην 2 λοιπόν, το οποίο είναι 2 στην τετάρτη πλην 2, το οποίο μας κάνει 16 πλην 2 ίσον 14 hosts. Υπεραρκετή για να χωρέσουμε όλους τους hosts που έχουμε σε κάθε όροφο, που είναι 10 στον αριθμό. Τι θα χρειαστεί να κάνουμε επίσης όμως τώρα? Γιατί ναι μεν έχουμε τους hosts μας, αλλά πρέπει να δούμε και πού ξεκινάει το αμέσως επόμενο δίκτυο. Γιατί είπαμε ότι οι υπολογιστές όταν έχουν μια IP και θέλουν να στείλουν ένα πακέτο, κοιτάνε
τη subnet mask και το δίκτυό τους για να αποφασίσουν αν εκεί που θέλουν, ο αποδέκτης του μηνύματος που θα στείλουν, αν είναι στο ίδιο δίκτυο με αυτούς ή αν είναι διαφορετικό δίκτυο με αυτούς. 14 hosts λοιπόν, έχουμε εδώ το δίκτυό μας 172.16.10.0 και ξέρουμε ότι έχουμε το 16 εδώ πάνω. Θα το χρησιμοποιήσουμε λοιπόν αυτό, γιατί αυτό θα είναι και το επόμενό μας δίκτυο. Τα δίκτυά μας λοιπόν θα χωρίζονται κάθε φορά σε 0, 0, 16, 32, 48 και ούτω καθεξής. Ανά 16 λοιπόν θα έχουμε και ένα καινούριο δίκτυο. Μπορούμε να το βρούμε αυτό κάπως? Φυσικά, αν σκεφτούμε ότι 172, 16, 10, 0 είναι το δίκτυό μας, /28, η πρώτη IP που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είναι η 172, 16, 10, 1 και από ό,τι όπως είδαμε έχουμε 14 hosts, άρα η τελευταία μας IP θα είναι 172, 16, 10, 14. Μας λείπουν δύο, Κώστα. Έχουμε πει ότι η πρώτη τελευταία IP, η επόμενη IP μετά από την τελευταία που μπορούμε να δώσουμε θα είναι πάντα η broadcast IP και αυτή θα είναι η 172, 16, 10, 15 και που έχουμε καταλήξει κοντά στο /16, το οποίο θα είναι η IP που θα δηλώνει το επόμενο network. 172, 16, 10, 16 είναι το επόμενο network μας. Άρα η πρώτη IP που θα μπορέσουμε να δώσουμε μετά, ξέρουμε σίγουρα ότι θα δώσουμε 14 IP, μπορούμε να δώσουμε στο επόμενο network, με την πρώτη IP να είναι η 10.17. Στο παράδειγμα λοιπόν που έχω στήσει στην εικόνα μας, γι' αυτό ακριβώς το λόγο βλέπουμε εδώ πέρα τις IP 172, 16, 11, /28 και 12. Εδώ θα μπορούσαμε να έχουμε μέχρι 10-14. Και φυσικά στο επόμενο floor έχουμε την 10-17, γιατί ήδη είδαμε στο προηγούμενο παράδειγμά μας ότι το 10-16 είναι το επόμενο network. Άρα η πρώτη IP που μπορεί να χρησιμοποιηθεί είναι 17 και 18. Και μας μένουν άλλες 12 προφανώς για να χρησιμοποιήσουμε μέσα στο δίκτυό μας. Πολύ ωραία λοιπόν, ήθελα πολύ να το κάνουμε αυτό παρέα και να συνεχίσουμε βλέποντας το τι θα γίνει όταν ξεκινήσουμε την συνομιλία των δύο χρηστών στο ίδιο δίκτυο. Εδώ λοιπόν ας θεωρήσουμε ότι το PC1 θα θέλει να στείλει ένα μήνυμα στο PC2 που βρίσκονται στον ίδιο όροφο, στο ίδιο δίκτυο από ό,τι είδαμε. Τι θα συμβεί? Το PC1 θα ξεκινήσει να στέλνει το πακέτο με source, προφανώς θα βάλει μέσα στο πακέτο του τη source MAC address του, η οποία είναι αλφα. Θα βάλει τη source IP address του, η οποία είναι 172.16.11 και προφανώς θα βάλει και την destination IP που θέλει δηλαδή να φτάσει το πακέτο αυτό. Τι συμβαίνει όμως τώρα? Τι δεν ξέρει ο χρήστης αυτός? Δεν ξέρει την MAC address, την destination MAC address του χρήστη που θέλει να φτάσει. Το πακέτο αυτό λοιπόν θα το στείλει προς τα έξω, θα το λάβει το switch. Και όπως είπαμε προηγουμένως, όπως είδαμε, πώς μαθαίνει τις MAC addresses στο switch? Όταν δέχεται μια πληροφορία από έναν χρήστη, αποθηκεύει την MAC address στο MAC address table, όπως επίσης αποθηκεύει τον τύπο της MAC address, πώς την έμαθε και από ποια πόρτα την έμαθε. Οπότε ουσιαστικά το switch
θα αποθηκεύσει την MAC address μέσα στο table α. Θα δει τον τύπο είναι dynamic, δεν τη δώσαμε στατικά εμείς. Και επίσης θα αποθηκεύσει και την πόρτα, την gigabit 1.0, την οποία έλαβε το πακέτο. Έχουμε και το router από εδώ πλευρά, μπορούμε να το τοποθετήσουμε, δεν μας πειράζει. Αν θεωρήσουμε όμως ότι το δεύτερο PC δεν έχει δημιουργήσει ποτέ κάποια επικοινωνία με κάποιον, οπότε ακόμα και το switch δεν έχει δεχτεί κάποιο πακέτο από το PC2, οπότε το switch δεν γνωρίζει την MAC address, δεν γνωρίζει αυτό το μηχανάκι, δεν το έχει αποθηκευμένο. Τι θα συμβεί? Έχουμε ένα πρωτόκολλο και θα καλεστεί αυτό το πρωτόκολλο, το οποίο λέγεται ARP, Address Resolution Protocol. Ουσιαστικά, τι συμβαίνει με το ARP? Το χρησιμοποιούμε για να βρούμε τη MAC address ενός χρήστη όταν δεν τη γνωρίζουμε, αλλά είναι γνωστή η IP του. Ξέρουμε δηλαδή ότι θέλουμε να φτάσουμε σε αυτόν τον χρήστη. Σε αυτή την IP, απλά δεν γνωρίζουμε πού ακριβώς κάθεται, πού είναι αυτή η MAC address, ποιανού είναι, σε ποιον ανήκει. Είδαμε λοιπόν ότι η source MAC address του PC1 αποθηκεύτηκε στο switch. Το PC1 θέλει να φτάσει στο 172.16.12 που είναι το PC2. Το PC2 δεν έχει γνωστοποιήσει ακόμα τη θέση του. Τι θα συμβεί λοιπόν σε αυτή την περίπτωση? Το switch θα στείλει ένα broadcast, ένα μήνυμα προς όλους, το οποίο θα φύγει από όλα τα ports, δηλαδή όποιος είναι ενωμένος πάνω στο switch θα δεχτεί ένα πακέτο που θα λέει τι θα λέει, εκτός βέβαια δεν θα το στείλει στο interface από το οποίο δέχτηκε τη συνομιλία και ψάχνει τη MAC address. Δηλαδή στην προηγούμενη μας εικόνα, broadcast θα φύγει από εδώ, broadcast θα φύγει από εδώ, εδώ δεν θα φύγει broadcast, γιατί αυτός είναι που ψάχνει την πληροφορία μας. Στη δικιά μας τοπολογία λοιπόν θα στείλει προς το PC2 Gigabit 1.1 και προς το router μας. Το ARP request ουσιαστικά τι είναι? Είναι ένας τρόπος ο οποίος λέει όποιος έχει την IP που ψάχνω, την τάδε IP, ας μου απαντήσει στέλνοντάς μου πίσω τη MAC address του, έτσι ώστε να μπορέσω να την αποθηκεύσω στο MAC address table και να τον έχω για περαιτέρω, όποιος, αν μου στείλει κάποιος ότι θέλει ένα μήνυμα να στείλει στην τάδε MAC address, να τον έχω και να γνωρίζω ποιος είναι. Το δούμε στην πράξη λοιπόν, όπως είπαμε, source MAC address και μας λείπει το destination MAC address, το PC1 δεν γνωρίζει που κάθεται το PC2. Τι θα συμβεί λοιπόν? Το switch θα στείλει ARP request, ένα broadcast πακέτο έξω από όλες τις πόρτες τις οποίες έχει, εκτός φυσικά από την πόρτα την οποία έλαβε το μήνυμα. Σε αυτή την περίπτωση, όποιος γνωρίζει την IP αυτή και είναι δικιά του, θα στείλει πίσω τη MAC address του ένα μήνυμα και θα του πει ότι εγώ είμαι φίλε αυτός με την τάδε IP και η MAC address μου είναι αυτή. Όποιος δεν γνωρίζει, το πακέτο απλά θα γίνει drop, θα πετάξει το πακέτο σιωπηλά, δεν χρειάζεται να πει τίποτα. Το switch λοιπόν θα αποθηκεύσει τη MAC address του PC2 και φυσικά θα γνωστοποιηθεί αυτή η MAC address, ακόμα και τα PC μας έχουν MAC address table, θα το δούμε σε λιγάκι, και ARP table, το οποίο ενώνει τις MAC address με τις IP, έτσι ώστε το PC μας να ξέρει την επόμενη φορά, όταν θα θέλει να στείλει ένα μήνυμα στο 192.168, στο 192.16.10.2, θα ξέρει ότι για να το στείλω εκεί απλά πρέπει να χρησιμοποιήσω την τάδε MAC. Ένα παράδειγμα φαίνεται το ARP table του υπολογιστή μου αυτή τη στιγμή. Και φυσικά αφού έχει αποθηκεύσει το switch την MAC address στο MAC address table του, με το που δει το πακέτο θα το στείλει κατευθείαν από την πόρτα που πρέπει. Συνεχίζουμε λοιπόν. ARP request,
επιστρέφει το reply του με τη MAC address του ββββ. Τι θα κάνει το switch, θα προσθέσει το βββ στο MAC address table, dynamic όπως είπαμε, και από ποια πόρτα επέστρεψε. Το router απ' την άλλη ή οποιαδήποτε άλλη συσκευή που δεν έχει την IP αυτή που ψάχνουμε, απλά θα πετάξει το πακέτο. Έτσι λοιπόν όλοι θα ξέρουν, όλοι θα μάθουν που ακριβώς βρίσκεται ο καθένας και την επόμενη φορά που θα χρειαστεί ο 172.16.11 να μιλήσει με τον 12, κοιτάζοντας το ARP table του, θα δει ότι για να φτάσει εδώ θα πρέπει να χρησιμοποιήσει αυτήν εδώ την MAC address. Εδώ το switch θα δει ότι αυτή εδώ η MAC address για να τη φτάσει πρέπει να βγει από το gigabit 1.1, οπότε το πακέτο θα σταλεί χωρίς να χρειαστεί να ξανακάνουμε ARP ή broadcast ή οτιδήποτε. Πώς γίνεται η επικοινωνία δύο χρηστών σε διαφορετικό network αυτή τη φορά. Γιατί είπαμε ότι μόλις έχουμε διαχωρίσει μία /24 σε 2/28, η κάθε μία μπορεί να έχει 14 χρήστες, 16 είναι όλες οι IP που μπορεί να έχει μέσα στο network. Από ένα σημείο και μετά αλλάζει το network, οπότε ας δούμε τι θα συμβεί σε αυτή την περίπτωση. Το PC1 θέλει να επικοινωνήσει με το server και το PC3 στο επόμενο δίκτυο, στον δεύτερο όροφο, δεν είναι στο δίκτυό του. Πώς θα το αναγνωρίσει αυτό το PC? Όπως έχουμε πει, οι υπολογιστές όταν βλέπουν τις IP και τις subnet mask υπολογίζουν, όταν βλέπουν IP και subnet mask εννοούμε 0 και 1. Με το λογικό end υπολογίζουν και σκέφτονται και λένε ότι αν η μάσκα μου είναι /28 έχω 16 IPs που μπορώ να χρησιμοποιήσω. Αν η IP που θέλω να φτάσω δεν ανήκει μέσα σε αυτές τις 16, τότε σίγουρα δεν είναι στο δικό μου δίκτυο αυτός ο υπολογιστής ή αυτό το μηχάνημα ή αυτό το μηχάνημα που θέλω να φτάσω. Από τη στιγμή λοιπόν που δεν είναι στο δικό του δίκτυο δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ARP, γιατί το ARP έρχεται σε broadcast και τα broadcast δεν μπορούν να περάσουν από τα router. Τα router θα λέγαμε ότι είναι ο killer των broadcast, δεν επιτρέπει broadcast να περάσουν. Το broadcast ή το ARP και τα broadcast είναι κάτι το οποίο το χρησιμοποιούμε internal στο network μας για να βρούμε τις συσκευές που είναι να βρούμε, αλλά φανταστείτε, και είναι λογικό άμα το σκεφτεί κανείς, γιατί αν επιτρέπαμε στα router τα οποία βγαίνουν στο ίντερνετ να στέλνουν broadcast, κάθε router στον πλανήτη θα δεχόταν ένα broadcast πακέτο, θα το πετούσε έξω από όλα τα ports του και το κάθε router θα έκανε ακριβώς το ίδιο σε όλο τον πλανήτη. Και δεν θα το έκανα μόνο εγώ, θα το κάναμε όλοι. Θα είχαμε ρίξει τα πάντα εδώ και πάρα πολύ καιρό. Θα είχαμε κάψει ό,τι υπάρχει. Εδώ λοιπόν θα χρειαστούμε να κάνουμε την επικοινωνία μας στο network layer, στο layer 3, χρησιμοποιώντας τις IP και κάτι που θα δούμε σε λίγο που λέγεται IP routing table, IP routing table. Θα το δούμε μαζί και φυσικά παίζει ρόλο και η MAC address, γιατί ξέρουμε, όπως είδαμε και στα πρώτα μαθήματα, η επικοινωνία γίνεται σταδιακά. Το routing table αποθηκεύει τα prefixes, τα στοιχεία των IP, των networks που θέλουμε να φτάσουμε ή γνωρίζουμε, το next hop, τον επόμενο κόμβο, δηλαδή την επόμενη συσκευή που αν θέλουμε να φτάσουμε στην Αθήνα θα πρέπει να περάσουμε από Θεσσαλονίκη όταν ξεκινάμε από Καβάλα. Άρα ο δρόμος είναι αυτός. Ξέρω λοιπόν ότι για να πάω Αθήνα θα περάσω από Θεσσαλονίκη. Όλοι έχουν ένα routing table. Εδώ βλέπουμε το δικό μου routing table στο PC, στο laptop μου αυτή τη στιγμή. Και όπως είπαμε, εδώ έχουμε τα networks, network destination, τη μάσκα μας, το επόμενο, την IP του επόμενου που θα μας βγάλει στο δίκτυο όταν δεν είναι κάτι το οποίο είναι τοπικό δικό μας και φυσικά το interface, την IP του interface που έχουμε
που έχω εγώ αυτή τη στιγμή εδώ στον υπολογιστή μου. Αυτό που μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή είναι εδώ. Το 0000. Με μάσκα 0000. Στο networking, οτιδήποτε έχει να κάνει με 0000 σημαίνει όλα τα δίκτυα. Δηλαδή, αν θέλεις να φτάσεις οπουδήποτε και δεν χρειάζεται να το κάνεις, να το δηλώσεις ότι εγώ θέλω να φτάσω στο 192.168 τάδε, δηλώνοντας 000 είναι σαν να λες στον υπολογιστή ότι για οποιοδήποτε δίκτυο φύγε στο 192.168.01, αυτός ξέρει πώς να σε βγάλει για να φτάσεις σε οποιοδήποτε δίκτυο. Και το interface αυτό φυσικά είναι το δικό μας interface, είναι η IP που έχω στο PC μου αυτή τη στιγμή. Αυτό ήταν ένα παράδειγμα ενός routing table ενός υπολογιστή. Και ξαναλέω, το 000 σημαίνει όλα τα δίκτυα. Οπουδήποτε και αν θες να πας, ρώτα αυτόν εδώ. Πάμε λοιπόν να δούμε τι συμβαίνει σε αυτή την φάση. Θέλει λοιπόν το PC1 να στείλει κάποιο μήνυμα στο 10.17, το οποίο είναι το PC3, το οποίο στέκεται στον δεύτερο όροφο, το οποίο είναι σε διαφορετικό δίκτυο, όπως είπαμε. Τι περιέχει το πακέτο που θα στείλουμε? Source MAC address, οπωσδήποte, πάντα. Source address 172.16.11, destination address 172.16.10.17. Τώρα μπορεί να μην ξέρουμε την destination MAC address του PC3, αλλά τι γνωρίζουμε? Γνωρίζουμε ότι για να φτάσουμε σε μια IP εκτός των ορίων των δικών μας, πρέπει να το στείλουμε σε κάποιον που μπορεί να γνωρίζει στο next hop μας, σε κάποιον που θα μας βοηθήσει να το βρούμε. Οπότε η destination MAC address μας θα είναι η MAC address του ακριβώς απέναντί μας, ο οποίος ανασχολείται με routing. Αυτή τη στιγμή το switch έχει γίνει και layer 3 ικανό, γιατί του έχουμε δώσει IP. Γιατί είναι συνδεδεμένο πάνω σε ένα router και έχει IP. Πλέον μπορεί να λειτουργήσει και σαν layer 2 συσκευή όσον αφορά το εσωτερικό του δίκτυο, αλλά μπορεί να έχει και routing table και να κάνει routing. Θα τα δούμε και πολύ καλύτερα αυτά και λίγο αργότερα. Αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο είδαμε και στα πρώτα μαθήματα, το ότι η επικοινωνία γίνεται πάντα, οι IPs μένουν οι ίδιες, αλλά αλλάζουν τα source και τα destination MAC addresses. Τα MAC addresses γίνονται αυτού που στέλνουν το πακέτο προς τη MAC address κάποιου που θα λάβει το πακέτο. Αλλά πάντα μα πάντα οι IPs θα μένουν οι ίδιες μέχρι να φτάσει το πακέτο στο τέλος. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι το PC1 έχει στείλει το πακέτο στη MAC address αυτού του interface, του VLAN 10. Τι θα συμβεί όταν πάρει το πακέτο το switch? Θα δει ποια είναι η έξοδος του για να φτάσει το 172.16.10.17. Θα κοιτάξει το routing table και θα πει ωραία, ο επόμενος που μπορώ να στείλω για να φτάσω σε αυτό το δίκτυο είναι το router μας, το gateway μας. Θα φτιάξει λοιπόν το πακέτο με source MAC address GGGGG, η οποία είναι η MAC address η δικιά του στο interface αυτό. Source address και destination address θα παραμείνουν οι ίδιες, γιατί έχουμε πει δεν αλλάζουν. Πρέπει να ξέρει οποιαδήποτε στιγμή, οποιαδήποτε συσκευή, από πού ξεκίνησε το πακέτο, πού θα φτάσει το πακέτο, έτσι ώστε στην επιστροφή να μην χαθεί, να ξέρουν ότι εγώ είμαι αυτός και πρέπει να στείλω πίσω σε αυτόν που μου ζητήθηκε να μιλήσουμε. Η destination MAC address όμως θα γίνει η MAC address του της επόμενης συσκευής. Σε αυτή την περίπτωση του router μας, στο interface εδώ, το οποίο έχει τη MAC address EEE. Το ρουτεράκι μας λοιπόν θα πάρει αυτό το πακέτο, θα κοιτάξει το routing table του και θα αποφασίσει ότι για να φτάσω
στην IP που ψάχνουμε, στο destination IP, πρέπει να περάσω μέσα από το switch αυτό. Πώς θα γίνει αυτό? Θα αλλάξει τη source MAC address του στην FFFFF, η οποία είναι η MAC address αυτού του interface εδώ. Θα κρατήσει ίδιες τη source IP address και destination IP address, γιατί είπαμε δεν αλλάζουν καθόλου τη διάρκεια. Και για destination MAC address θα δηλώσει αυτήν την MAC address που είναι κατευθείαν κολλημένος πάνω και είναι το next hop του, η GGG, η οποία τη βλέπουμε εδώ. Το πακέτο λοιπόν θα ταξιδέψει έτσι ακριβώς να φτάσει στο switch του δεύτερου όροφου. Το switch, μόλις λάβει το πακέτο, όπως είπαμε, θα αποθηκεύσει την MAC address που είδε μόλις, τον τύπο και την πόρτα που βρήκε στο MAC address table, όπως φαίνεται εδώ. Dynamic, Gigabit 1.2, μόλις δέχτηκα πακέτο και ο κολλημένος πάνω μου, αυτός που είμαι connected, είναι ο FFFFF. Βλέπουμε όμως ότι το switch δεν γνωρίζει την MAC address του χρήστη που ψάχνουμε με την IP 10.17. Τι θα κάνει λοιπόν? Αυτό που είδαμε και προηγουμένως, θα στείλει ένα ARP, ένα broadcast που θα λέει σε όσους είναι συνδεδεμένοι ότι ψάχνω, μάγκες μου, ψάχνω να βρω την MAC address του τύπου που έχει 192.16.10.17. Ποιος είναι αυτός? Να μου τη στείλει πίσω. Στέλνει λοιπόν ARP request και το PC3, έχοντας την IP που ψάχνουμε, στέλνει πίσω την MAC address του CCCC. Τι θα κάνει το switch? Καλά φανταστήκατε. Θα αποθηκεύσει τη MAC address dynamic από ποιο interface την έλαβε. Προφανώς εδώ κάτω το πακέτο του ARP request θα απορριφθεί χωρίς καμία αναφορά. Τι είναι τώρα τα VLANs? Το VLANs στέκεται για το Virtual Local Area Network. Virtual και Local Area. Είναι ένας τρόπος για να διαχωρίζουμε στα switch μας τα διάφορα δίκτυά μας. Όπως είδαμε, σε αυτή την... θα μπορούσαμε αντί να έχουμε δύο switches, να έχουμε ένα switch με δύο διαφορετικά VLAN, το οποίο θα λειτουργούσε έτσι ακριβώς. Ουσιαστικά είναι σαν να φτιάχνουμε ένα δεύτερο switch μέσα, ή ας το πούμε έτσι, ναι, σαν να έχουμε ένα δεύτερο switch μέσα στο switch μας και να διαχωρίζουμε τα δίκτυά μας. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε πολύ εύκολα και στο ίδιο switch. Διαχωρίζουμε λοιπόν τα δίκτυά μας. Η επικοινωνία εντός VLAN, ή όπως αλλιώς θα δούμε και να λέγεται broadcast domain, αν κάποιος πάει για εξετάσεις θα το δει broadcast domain, θα ελεγχθεί και σε αυτό. Γίνεται ακριβώς όπως δείξαμε προηγουμένως, με τη χρήση των MAC addresses και ARP. Τα broadcast request, ARP request, πακέτα, στείλε μου την MAC address σου, ανοίξει αυτή την IP και δεν συμμαζεύεται. Η επικοινωνία με χρήστη εκτός του VLAN μας, όπως είδαμε, υπόκειται σε routing. Πρέπει δηλαδή να γίνει μια ανασκόπηση του routing table, να βρούμε την καλύτερη έξοδο και ποια συσκευή μπορεί να ξέρει πώς να φτάσει στον χρήστη μας, στον παραλήπτη. Αν δεν κάνουμε τίποτα όταν σηκώσουμε το switch, υπάρχει ένα VLAN το οποίο χρησιμοποιείται από default, είναι από τη μάνα του, είναι το VLAN 1. Προφανώς αυτό έχει πολλούς κινδύνους, security κτλ. Δεν έχουμε φτάσει ακόμα σε αυτό το σημείο, αλλά αν το σκεφτούμε απλά, ό,τι καρφώσουμε πάνω στο switch ανήκει στο VLAN 1, που σημαίνει ότι 100 πόρτες να είχαμε, 100 συσκευές να καρφώναμε, όλες θα ανήκανε σε αυτό το VLAN, όλες θα ήταν υποκείμενα του ARP. Σε περίπτωση που γίνει κάποιο ARP, όλοι θα δεχόντουσαν ένα broadcast. Γι' αυτό και λέγεται broadcast domain. Οποιαδήποτε συσκευή μπορεί να δεχτεί broadcast σε ένα domain, ανήκει σε αυτό το domain.
Η χρήση των VLAN λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι είναι κάπως σημαντική για διαχωρισμό ανάλογα με την όρεξή μας, ανάλογα με το τι θέλουμε να πετύχουμε. Δηλαδή θα μπορούσε να διαχωρίσουμε δύο ορόφους, θα μπορούσαμε να διαχωρίσουμε δύο τύπους συσκευών, θα μπορούσαμε να διαχωρίσουμε ένα κτίριο, θα μπορούσαμε να το διαχωρίσουμε με την ονομασία τους. Ένας θεός ξέρει τι θα μπορούσαμε να κάνουμε, το θέμα όμως είναι ότι μπορούμε να έχουμε εδώ τα access points, εδώ τους printers, σε αυτό το VLAN θα έχουμε μόνο τους printers, σε αυτό το VLAN θα έχουμε τα access points, σε αυτό το VLAN θα έχουμε μόνο τα PC, μόνο τα laptop, μόνο. Δηλαδή μπορούμε να διαχωρίσουμε ένα δίκτυο, να το σπάσουμε σε πολλά μικρά υποδίκτυα, στα οποία η επικοινωνία συγκεκριμένων συσκευών θα γίνεται μόνο σε αυτό το δίκτυο και αν θέλουν να επικοινωνήσουν με κάποια άλλη συσκευή, μόνο μέσω routing, και αυτό αν επιτρέπεται και αν το έχουμε configurάρει εμείς. Άρα λοιπόν μέσα στο ίδιο δίκτυο η συνομιλία γίνεται στο layer 2, MAC addresses, ARP, broadcast, σε διαφορετικό δίκτυο μόνο routing και αν το έχουμε επιτρέψει. Είπαμε λοιπόν routing table, χρησιμοποιούμε το routing table όταν θέλουμε να μιλήσουμε από ένα VLAN σε ένα άλλο VLAN, από ένα δίκτυο σε ένα άλλο δίκτυο. Ένα πολύ απλό παράδειγμα που θα μπορούσαμε να σκεφτούμε είναι ότι το routing table είναι ουσιαστικά το Google Maps. Έχουμε την τοποθεσία μας και βάζουμε ένα destination που θέλουμε να πάμε και το Google Maps δουλεύει για μας και μας φτιάχνει το δρόμο. Ή τουλάχιστον αν δεν είναι το Google Maps, βλέπουμε ότι μας δείχνει ένα συγκεκριμένο, είναι σαν ας σκεφτούμε σαν τις πινακίδες στο δρόμο. Θέλουμε να πάμε κάτι και βλέπουμε ότι για να πας στην Αθήνα, για παράδειγμα, πρέπει να πάρεις το δρόμο και να βγεις αριστερά στον κόμβο ή δεξιά. Από τι αποτελείται λοιπόν το IP Routing Table? Τύπο, το τύπο που έχουμε μάθει, το prefix που θα δούμε, το δίκτυο που έχουμε δηλώσει ότι θέλουμε να φτάσουμε ή μαθαίνουμε, το port που θα χρησιμοποιήσουμε σαν έξοδο για να βγούμε, για να φτάσουμε προς το δίκτυο που θέλουμε και φυσικά την IP του απέναντί μας. Και θα το δούμε αυτή τη στιγμή, το έχουμε στο επόμενο slide. Show IP route είναι η εντολή στο router ή στο layer 3 switch μας, layer 3 capable switch, για να δούμε το routing table. Κατά κύριο λόγο, routing κάνουν οποιασδήποτε συσκευές λειτουργούν στο layer 3 επίπεδο. Είναι δηλαδή capable να λειτουργήσουν στο layer 3 επίπεδο. Μπορούν να δεχτούν IP. Εδώ λοιπόν ξανά στα γνωστά τα δικά μας έχουμε να δούμε το routing, θεωρώντας ότι φεύγει ένα πακέτο προς το 17. Αφού προσπερνάμε αυτό το routing, το IP route στο switch, γιατί θα χρησιμοποιήσουμε το routing table του router για να δείξουμε το τι συμβαίνει. Και έχουμε ακριβώς εδώ, μπορούμε να σκεφτούμε ότι κάπως έτσι θα φαίνεται το routing table στο router μας. Τι βλέπουμε εδώ λοιπόν? Υπάρχει ο τύπος. Θα παρατηρήσουμε ότι έχουμε C και C. Το C και το C υπάρχουν διαφορετικοί τύποι routes και το πώς μαθαίνονται αυτά τα routes. Φυσικά και θα τα δούμε όλα μαζί. Μπορώ να σας πω ήδη ότι μπορεί να είναι είτε connected, είτε static, είτε να είναι μέσω κάποιου πρωτοκόλλου. Έχουμε πολλά από αυτά. RIP δεν χρησιμοποιείται πλέον, η AGRP, OSPF, BGP, IS, όλα αυτά θα τα δούμε μαζί και θα δούμε και πώς καταγράφονται στους τύπους τους. Έχουμε επίσης το IP prefix, δηλαδή το network που θέλουμε να φτάσουμε ή που έχουμε μάθει από κάποιον. Και επειδή ακριβώς είμαστε connected, έχουμε ένα καλώδιο το οποίο μας συνδέει, αυτό το network εμφανίζεται σαν τύπος connected. Δεν χρειάζεται να το μάθουμε γιατί είναι και δικό μας. Είναι και δικό μας, είναι και του αλλού.
Δηλώνουμε, υπάρχει η πόρτα, G00. Βεβαίως, τη βλέπουμε εδώ και το next hop μας θα ήταν το 12, το οποίο βρίσκεται εδώ. Ακριβώς το ίδιο πράγμα στην από κάτω πλευρά, γιατί έχουμε ακόμα ένα connected. Σωστά. Connected. Το δίκτυό μας είναι το αμέσως επόμενο δίκτυο, το 10.4. G01 είναι η πόρτα που βγαίνουμε για αυτό και το next hop μας, το 10.6, το οποίο βλέπουμε την IP είναι εδώ. Χρησιμοποίησαμε και μία static για να μπορέσουμε να δηλώσουμε ότι πώς θα φτάσουμε στις IP αυτές που δεν τις γνωρίζουμε, δεν είμαστε connected, άρα πρέπει να έχουμε έναν τρόπο να ξέρουμε από πού να φύγουμε, από πού να πάμε για να φτάσουμε στις IP αυτές, στο network αυτό. Είναι κάτι όπως βλέπουμε με τις, είπαμε ξανά, με τις πινακίδες στο δρόμο. Αν θέλω να φτάσω είμαι σε ένα χωριό και ψάχνω να βρω το σπίτι του Αλέξανδρου. Κάποιος θα μου πει, φιλαράκι, πρέπει να πας όλο ευθεία και στα 200 μέτρα στρίψε δεξιά και μετά κατευθείαν αριστερά. Κάπως έτσι λοιπόν είναι και αυτό το πράγμα που κάναμε εδώ. Του δηλώσαμε και του είπαμε ότι αν θέλεις να πας στο 192.16.10.16, το οποίο είναι το network μας, πρέπει να πας από την G01, να βγεις λοιπόν από εδώ, προς τον φίλο σου τον 16 και αυτός θα αναλάβει όλα τα υπόλοιπα. Όλα αυτά εννοείται θα τα δούμε, θα τα κονφιγκουράρουμε, το ξαναλέω, είμαστε ακόμα στην αρχή. Το θέμα είναι να καταλάβουμε λίγο το τι συμβαίνει και πώς λειτουργούν τα πράγματα, έτσι ώστε να συνεχίσουμε δυναμικά να μπούμε και να είμαστε έτοιμοι να το σπάσουμε. Αυτό είναι λοιπόν το routing table. Βλέποντας εδώ θα αποφασίσει να πάει στο G12. Κάπου εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους σας που ήσασταν μαζί. Ελπίζω να μάθατε κάτι σήμερα, ελπίζω να ήταν όλα κατανοητά. Θα συνεχίσουμε έτσι δυναμικά, θα προσπαθήσω να φτιάξω όσο το δυνατόν καλύτερα και περισσότερα βίντεο για σας αν έχετε όρεξη για να μάθετε περισσότερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό Σαββατοκύριακο, φιλάκια πολλά.